Αυτή εδώ είναι η Ελλάδα. Μια μικρή, περήφανη λωρίδα γης, που για αιώνες αποτέλεσε στόχο ισχυρών αυτοκρατοριών. Ανάμεσά τους, μία ξεχώρισε, οι Πέρσες. Ένα πανίσχυρο κράτος με βλέψεις παγκόσμιας κυριαρχίας. Κι όμως απέναντί τους στάθηκαν οι Έλληνες. Και κέρδισαν. Σε αυτό το επεισόδιο, θα σε ταξιδέψω πίσω στο χρόνο. Θα ξαναζήσουμε μαζί 3 καθοριστικές μάχες, 3 νίκες που άλλαξαν τη ροή της ιστορίας. Όχι σε ξένες χώρες, αλλά εδώ, σε ελληνικό έδαφος. Εκεί όπου γράφτηκε το έπος της ελευθερίας. Πρώτη στάση, ο Μαραθώνας. 490 π.χ. Οι Πέρσες είχαν ήδη υποστεί μια μεγάλη απώλεια λίγα χρόνια πριν, όταν μια καταιγίδα διέλυσε τον στόλο τους. Δεν πτωήθηκαν. Επέστρεψαν πιο οργανωμένοι, πιο αποφασισμένοι. Επικεφαλής ο Δάτης και ο Αρταφέρνης. Στόχος τους, να επιβάλλουν την εξουσία του μεγάλου βασιλέα στην Ελλάδα. Αλλά δεν ήρθαν μόνοι τους. Είχαν μαζί τους και τον Ιππία, έναν εξόριστο Αθηναίο τύραννο που είχε βρει καταφύγιο στην Περσία. Αυτός τους έπεισε να αποβιβαστούν στον Μαραθώνα, πιστεύοντας πως η Αθήνα θα παρέμενε αφύλακτη. Οι Αθηναίοι όμως είχαν άλλα σχέδια. Έστειλαν αγγελιοφόρους στους Σπαρτιάτες για βοήθεια. Οι Σπαρτιάτες είπαν ναι, αλλά μετά τις γιορτές. Μέχρι τότε μόνοι τους. Ο Μιλτιάδης, ένας από τους 10 στρατηγούς της Αθήνας, πήρε την απόφαση. Επιτίθεται πρώτος. Συγκεντρώνει 10.000 οπλίτες, ένας από κάθε φυλή, και τους οδηγεί στο Μαραθώνα. Οι Πέρσες, υπερδιπλάσιοι. Κάποιες εκτιμήσεις μιλούν για 50.000 στρατιώτες. Πεζικό, ιππικό, υπεροπλία παντού. Μα η ιστορία δεν γράφεται με αριθμούς. Οι Αθηναίοι χτυπούν πρώτοι. Με ταχύτητα. Με σχέδιο. Με αποφασιστικότητα. Ο Περσικός στρατός, παρότι πολυάριθμος, δεν έχει το ηθικό, ούτε τη συνοχή. Και έτσι, μέσα σε λίγες ώρες, συντελείται το αδιανόητο. Οι Πέρσες υποχωρούν, οι Έλληνες νικούν. Τα πλοία καίγονται, οι νεκροί πολλοί. Το σχέδιο του Δαρίου καταρρέει. Ο Μαραθώνας δεν είναι πια ένας τόπος. Είναι σύμβολο. Χρόνια αργότερα, έρχεται η ώρα του Ξέρξη. Γιος του Δαρίου. Η εισβολή του στην Ελλάδα συνοδεύεται από τη μάχη των Θερμοπυλών, τη Σαλαμίνα, την αποχώρησή του πίσω στην Ασία. Αλλά κάποιοι Πέρσες μένουν πίσω. Και το 479 π.χ. θα κριθεί η τύχη τους στις πλατείες. Εκεί συγκεντρώνονται δυνάμεις από όλη την Ελλάδα. Σπαρτιάτες, Αθηναίοι, Κορίνθιοι και άλλοι σχηματίζουν ένα τεράστιο συνασπισμό. Επικεφαλής των Περσών, ο Μαρδόνιος εμπειροπόλεμος και ρυψοκίνδυνος. Αλλά υποτιμά τους αντιπάλους του. Η μάχη ξεσπά με σφοδρότητα. Οι Έλληνες κρατούν τις θέσεις τους. Η επίθεση των Σπαρτιατών είναι καταλυτική. Ο Μαρδόνιος σκοτώνεται στη μάχη και ο Περσικός στρατός διαλύεται. Ήταν η τελευταία μεγάλη μάχη στην ηπειρωτική Ελλάδα. Κι όμως λίγο αργότερα, την ίδια χρονιά, μια τρίτη μάχη θα έρθει να βάλει τη σφραγίδα. Στη Μικάλη, στη Μικρά Ασία, οι Έλληνες περνούν στην αντεπίθεση. Εξολοθρεύουν τον Περσικό στρατό, καταστρέφουν τον στόλο τους. Είναι πλέον φανερό, το ισοζύγιο άλλαξε. Οι Πέρσες δεν μπορούν να κρατήσουν την Ιωνία. Δεν έχουν πια το πάνω χέρι. Οι 3 αυτές μάχες, Μαραθώνας, Πλατεές, Μικάλη, δεν ήταν μόνο στρατιωτικές νίκες. Ήταν νίκες του πνεύματος, του πολιτισμού, της απόφασης ενός λαού να μείνει ελεύθερος. Οι Έλληνες, παρά τις διαφορές τους, ένωσαν τις δυνάμεις τους μπροστά στον κίνδυνο. Και τα κατάφεραν. Σήμερα, χιλιάδες χρόνια μετά, οι μάχες αυτές εξακολουθούν να μας εμπνέουν. Όχι γιατί έδειξαν μόνο γενναιότητα, αλλά γιατί απέδειξαν τι σημαίνει να πολεμάς για κάτι μεγαλύτερο από τον εαυτό σου. Για την ελευθερία, την αξιοπρέπεια, την πατρίδα.